με το στόμα δεν ακούνε, με τη σφυριά ακούγεται πιο καλά. Σου φτιάχνει και εσένα καφέ. Δεν νομίζω να τους χρειαστεί. Δεν θα τους χρειαστεί. Αλλά γιατί να μην ξέρουν, γιατί να μην υπάρχει, να έχει συνεχιστεί αυτό το πράγμα, η παράδοση. Η παράδοση. Είναι κάτι που θα τους θυμίσει Μετά πάντα τον πατέρα τους. 20 χρόνια εγώ θα είμαι σαν τη μάνα μου, δεν θα μπορώ να στηρίζω. Γιατί να μείνει το παιδί μου εδώ, να έρθει ένας άνθρωπος και να κρατιέται αυτό το πράγμα. Μ' αρέσει να μείνει. Ναι, ναι. Αλλιώς δεν νομίζω ότι θα τους χρειαστεί, θα είναι χρήσιμο στη ζωή τους.